Γεια σας και πάλι φίλοι του στοιχήματος. Είμαστε μαζί σας για μια ακόμα εκπομπή με τον φίλο μου τον Παναγιώτη. Γεια σας και από μένα. Λοιπόν, τι έγινε Παναγιώτη, όλα καλά με το δελτίο? Όλα καλά μέχρι στιγμής. Να πούμε σήμερα θα έχουμε τις προβλέψεις Κυριακής 21 Ιουλίου. Μάλιστα. Ας ξεκινήσουμε σιγά σιγά, γιατί ο χρόνος είναι χρήμα. Ναι, λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με τη βασική μας τριάδα για σήμερα, η οποία περιέχει 3 διπλά και ξεκινάει με το πρώτο παιχνίδι της ημέρας. Στο 153, στο Ρουμπίν Καζάν Ζενίτ, τιμάμε το διπλό στο 2.30. Συνεχίζουμε στο 162, Γκρασχόπας Βασιλεία, διπλό επίσης στο 2.10. Και στο 170, Άλμπορ Κοπενχάγη, διπλό στο 1.85. Αυτή είναι η βασική μας τριάδα. Μάλιστα, Παναγιώτη. Πάμε να δούμε και την κάρτα. Αφού είδαμε και την κάρτα, συνεχίζω εγώ με τη ζώνη τερμάτων για την Κυριακή. Λοιπόν, το πρώτο παιχνίδι στο 157 κωδικό, Τούνσεν Γκάλεν, 2-3 γκολ, 1-80 απόδοση. Λοιπόν, συνεχίζουμε με την Anderlecht στο 161 κωδικό, με την Genk, 4-6, είναι του φίλου μου του Παναγιώτη παιχνίδι, 2-40 απόδοση. Είναι Super Cup Βελγίου το παιχνίδι, να ξέρετε. Περσινός πρωταθλητής με περσινό κυπελούχο. Μάλιστα. Λοιπόν, και 174 κωδικό, Βιτόρια Μπάια με την Μπάια, 2-3 γκολ, 1-80 απόδοση. Και το αμέσως από κάτω παιχνίδι, 175 κωδικό, Ιντερνασιονάλ με τη Φλαμέγκο, πάλι 2-3 γκολ στο 1-80. Πάμε να δούμε την κάρτα. Αφού είδαμε για την κάρτα ζώνη τερμάτων, συνεχίζουμε πλέον με τον καρέ του Άσου, μια καθιερωμένη κάρτα, έτσι έχει καταδείξει πλέον. Ξεκινώντας στο 161, το Anderlecht Genk, είπαμε και πριν. Το δώσαμε και 4-6. Ναι, συνέχεια το δώσουμε και over. Και Άσο δηλαδή. Και Άσο, είναι Super Cup Βελγίου όπως είπαμε και πριν, περσινός πρωταθλητής, περσινός κυπελούχος. Και από ό,τι βλέπω θα το δώσουμε και over στη συνέχεια το παιχνίδι. 3 επιλογές για ένα παιχνίδι. Αυτή τη στιγμή τώρα θα δίνουμε τον Άσο στο 1,65. Συνεχίζουμε στο 164, πρώτη αγωνιστική στη Δανία, Brøndby Vestalen. Είναι και αυτή η πρώτη φορά στην Super League της Δανίας, τα τελευταία χρόνια δεν έχει ανέβει. Πρώτη αγωνιστική, φαβορεί Brøndby. Συνεχίζουμε στο 167, Τούρκου Γιάρο, Άσο στο 1,75. Και κλείνουμε με ένα μεταμεσονύκτιο στο 177, Γκόιας Πορτουγκέσα, Άσος στο 1,85. Πάμε να δούμε και την κάρτα μας. Αφού είδαμε και την κάρτα με το καρέ του Άσου, λοιπόν, θα συνεχίσω εγώ με τα γκολ της Κυριακής που έχουμε σημειώσει. Στο 160, Union Βερολίνου Bochum, 1,60 απόδοση στο γκολ. Επόμενο παιχνίδι, 165 κωδικός, η Τσουγκράνα, Τζουργκάρντεν με την Όγκεπινγκ, πάλι το γκολ 1,60 απόδοση. Στο 171 κωδικό, που έπλα με την Πούμας, πάλι γκολ 1,65 απόδοση. Και τελειώνουμε με τα γκολ στο 176, Σάντος με την Κορτίμπα, γκολ 1,60 που στη συνέχεια θα το δώσουμε και over. Πάμε να δούμε την κάρτα. Αφού είδαμε και την πρώτη τελευταία μας κάρτα με τα γκολ, συνεχίζουμε με την τελευταία που είναι τα over. Ξεκινώντας, το είπαμε και πιο πριν, στο 161, Anderlecht Genk, over 1,50 απόδοση. Στο 167, το δώσαμε επίσης και άσο, είναι το Τούρκου Γιάρο, over 1,70 απόδοση, πολύ καλή απόδοση, να πούμε την αλήθεια. Στο 173, Ατλέτικο Παρανάινσε Corinthians, over στο 1,80, πολύ καλή απόδοση αυτή για Βραζιλία. Και επίσης στο 176, Σάντος Κορτίμπα, που το δώσαμε και γκολ, over επίσης στο 1,80. Πάμε να δούμε και την τελευταία μας κάρτα. Αφού είδαμε για την τελευταία μας κάρτα, κάπου εδώ να σας αποχαιρετήσουμε και να σας ευχηθούμε καλή επιτυχία σε ό,τι και αν διαλέξετε. Λοιπόν, και από μένα, να σας ευχηθώ και εγώ καλή επιτυχία στις επιλογές σας. Ελπίζουμε να είμαστε χρήσιμοι και σε αυτή την εκπομπή. Μπορείτε να δείτε τα βιντεάκια μας στο Facebook, στην ομάδα μας Σταθμός Bet και επίσης στο YouTube στο Σταθμός Bet, στο κανάλι μας. Και από μένα, γεια σας.